Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Δευτέρα, 16 Ιουνίου και η κοινωνία των πολιτών πιστή στο ραντεβού μαζί σας συνεχίζει να δημιουργεί έναν μεγάλο διάλογο, έναν τηλεοπτικό διάλογο, ο οποίος βέβαια φτάνει προς το τέλος του. Βλέπετε η σεζόν αυτή, η τηλεοπτική σεζόν, βρίσκεται στην πρώτη τελευταία της εκπομπή. Θα έχει καθαρά αυτοδιοικητικό χαρακτήρα, αλλά να δούμε λίγο πώς κινείται η επικαιρότητα, η πολιτική επικαιρότητα στη χώρα. Εδώ και πολλά χρόνια η κοινωνία και δει τα τελευταία χρόνια οι Έλληνες πολίτες αρνούνται, κυρίες και κύριοι, να νομιμοποιήσουν με τη δική τους στήριξη μια δεξιοαριστερή ολιγαρχία, συμπολιτευόμενη και αντιπολιτευόμενη, η οποία ευθύνεται για την κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η χώρα. Αυτή έχει πολλά επίθετα. Ένα επίθετο όμως το οποίο την ταυτοποιεί αυτή την δεξιοαριστερή, συμπολιτευόμενη και αντιπολιτευόμενη πολιτική ομάδα είναι μια πολιτική κάστα. Δυστυχώς έχουμε μπροστά μας όμως και μεγάλες προκλήσεις. Οι προκλήσεις αφορούν τους θεσμούς. Οι θεσμοί οφείλουν να ανακτήσουν μια πολιτική παιδεία των θεσμών για να μπορέσουν με αυτή την πολιτική παιδεία να μεταβούν σε αυτή την πορεία που σήμερα ζει η χώρα, δηλαδή ζει ένα μεταβατικό στάδιο το οποίο θα πρέπει να μας οδηγήσει στο νέο και όχι να γίνει μια ανακύκλωση του παλιού. Αν επιλέξουμε το δεύτερο, δηλαδή την ανακύκλωση του παλιού, τότε θα βρεθούμε δυστυχώς και εμείς να είμαστε μέτοχοι σε αυτή την τραγική κατάσταση που βιώνει η χώρα. Και μην ξεχνάτε ότι η μεγαλύτερη καταστροφή που βιώνει η χώρα μετά τη μετεπολίτευση είναι η σημερινή. Και πιο καλύτερα είναι η κατάσταση των 4 τελευταίων χρόνων, δι των χρόνων των μνημονίων. Ας τα αφήσουμε όμως τώρα και ας έρθουμε στον απευθυνό προσκεκλημένο που τιμά μας κοσμεί σε αυτό το τραπέζι του διαλόγου και δεν είναι άλλος από τον νέο δήμαρχο του Δήμου Νεστορίου Καστοριάς, τον κύριο Πασχάλη Γκέτσιο. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ θερμά που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας και συγχαρητήρια για την εκλογή σας. Την καλησπέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Δεν τιμάω εγώ. Έτσι. Μας τιμάτε, Άλλωστε, όχι, δεν τιμάω καθόλου. Απέναντίας θα έλεγα ότι έχω την πεποίθηση ότι είστε ένα κανάλι ποιοτικό, έχετε ένα πολύ καλό επίπεδο και γι' αυτό και ήρθα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε πάντα καλά. Δύναμη και κουράγιο και να έχετε ένα δημιουργικό και παραγωγικό έργο προς όφελος των δημοτών σας, αλλά και γενικά έτσι να αλλάξει η εικόνα των θεσμών, να γίνει πιο πλούσια και να είναι μια εικόνα η οποία θα πρέπει να ανταποκρίνεται αυτό που ταυτοποιεί σήμερα την Ελλάδα και τους πολιτικούς θεσμούς. Είσαστε ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα γενικά, αλλά και γενικά από το προεκλογικό περιβάλλον που είχε δημιουργηθεί? Θα έλεγα ότι η προεκλογική κίνηση ήταν πολύ καλή, σε πολύ καλά επίπεδα. Κρατήσαμε ένα επίπεδο πάρα πολύ υψηλό. Δεν παρακαλέσαμε ποτέ κανέναν. Ζητήσαμε ψήφο συνειδητή, ούτε φιλική, ούτε συγγενική. Ούτε ψήφο υποσχέσεων. Δεν δεσμευθήκαμε σε κανέναν και αυτή τη στιγμή ο συνδυασμός μας, που αποτελείται από αξιόλογους συνεργάτες, δεν έχει καμία δέσμευση ούτε σε κόμματα, ούτε σε οικονομικούς παράγοντες, ούτε σε τηλεοπτικούς παράγοντες, σε κανέναν. Ορθά πράτετε, γιατί θέλετε να είστε απελευθερωμένοι και όχι απελευθερωμένοι. να μην είστε εγκλωβισμένοι. Θέλουμε να είμαστε ανεξάρτητοι. Να πράξουμε αυτό που κατά τη γνώμη μας είναι λογικό και δίκαιο για την ανάπτυξη του Δήμου Νεστορίου. Μου είχατε πει παλαιότερα, πάλι από αυτό το τραπέζι του τηλεοπτικού διαλόγου, από την άλλη πλευρά, τώρα σας αλλάξαμε έτσι να υπάρχει και λίγο τηλεοπτικό suspense. Ναι. Μου είχατε πει ότι αν δεν λειτουργήσει η μηχανή του Δήμου, αν δεν λειτουργήσουν οι άνθρωποι του, δεν μπορείς να παράγεις έργο. Συμφωνώ και σήμερα. Θα στηρίσετε αυτή την προσπάθεια? Δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους που είναι σήμερα στα γρανάζια του Δήμου θα τους ενδυναμώσετε ακόμα περισσότερο? Θα τους ενεργοποιήσουμε, διότι σας το είπα και τότε ότι όσο καλό και να είναι το Δημοτικό Συμβούλιο και ο Δήμαρχος, αν δεν δουλέψει η μηχανή, αν δεν δουλέψει το γρανάζι, θα αποτύχουμε άπαντες. Και θα έλεγα ότι προς το συμφέρον του Δήμου δεν είναι να αποτύχουμε εμείς και πάλι τι θα κάνουν αν αποτύχουν. Σωστά. Θα κινδυνεύουν. Όχι, όχι. Άρα αυτή τη στιγμή πρέπει να λειτουργήσουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Κύριε Παπαδόπουλο, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Η κοινωνία μας, οι πολίτες μας διέρχονται μια τρομερή οικονομική κρίση. Και όταν είναι υπάλληλος που έχει τη δουλειά του, με όποιο μισθό και να είναι, υπάρχει ένας μισθός. Ο άλλος αναζητάει ένα μεροκάματο εναγωνίως για να πάρει γάλα στο παιδί του και δεν το έχει. Ο άλλος έχει το μεροκάματο. Δεν θα πρέπει αυτός να συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να προσφέρει για αυτά που αμείβεται? Πρέπει να το πράξει. Αυτό λέμε, πρέπει να ενεργοποιήσουμε. Και όχι μόνο τη μηχανή, τη κρατική, τη δημοτική. Θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε όλους τους ενεργούς πολίτες του Δήμου Νεστορίου. Από 1η Σεπτέμβρη αναλαμβάνετε και επίσημα τα καθήκοντά σας. Βεβαίως. Σίγουρα, επειδή είσαστε και αυτοδιοικητικός διαχρονικά, έχετε μια εικόνα για το πώς λειτουργεί ο χώρος, πώς λειτουργεί η αυτοδιοίκηση στο σύνολό της. Ο Δήμος Νεστορίου αυτή τη στιγμή έχει 10 τοπικά διαμερίσματα, τα οποία έχουν συγκεκριμένες ιδιαιτερότητες, συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δεν έχουν όλα ιδιαιτερότητες, δεν θα έλεγα.
θα έλεγα ότι απέναντι στα προβλήματα σε πολλές τοπικές κοινότητες είναι τα ίδια. Είναι κοινά, θέλετε. Κοινά εντελώς. Εντελώς κοινά. Ναι. Πώς απαντάτε σε αυτήν την καθημερινότητα, η οποία έχει ένα συγκεκριμένο χρώμα, μια συγκεκριμένη ταυτότητα? Μαζεύουμε τα μανίκια μας, λίγο περισσότερο, και αγωνιζόμαστε από 1η Σεπτέμβρη μόνοι μας τις δυνάμεις για να λύσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο προβλήματα του Δήμου Νεστορίου. Και να είστε σίγουροι ότι θα λυθούν όλα. Τουλάχιστον τα προβλήματα της καθημερινότητας είναι δεδομένο ότι θα λυθούν. Δεν μπορεί να αφήσουμε αυτή τη στιγμή το κτηνοτρόφο της διποταμίας, της Χρυσής, του Επταχωρίου ή οπουδήποτε αλλού να μην έχει ένα κτηνοτροφικό δρόμο σωστό. Να έρχεται και να διαμαρτύρεται και να λέει 3 αυτοκίνητα χάλασε. Λίγο 3α δεν μπορούμε να ρίξουμε. Ο Δήμος έχει και μηχανήματα. Δεν έχει βέβαια χειριστές. Κακώς δεν έχει. Θα τους βρείτε, εντάξει. Έτσι, ας προσλάβουμε, θα έλεγα πρέπει να υπάρξει και μια διαδημοτική αλληλεγγύη συνεργασία. Δήμος Καστοριάς, Δήμος Άργους Οριστικού, Δήμος Νεστορίου. Μαζί με την Περιφερειακή Ενότητα, που από ό,τι ξέρω πάρα πολύ καλά, η Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς έχει ολόκληρο αμαξοστάσιο. Ο μεγαλύτερος εργολάβος στο νομό Καστοριάς είναι η Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς. Ναι, δεν το έβγαλε προς τα έξω. Έχει στόλο μηχανημάτων και υπαλλήλων, χειριστών. Θα έλεγα για ποιο λόγο να υπάρχει συνεργασία, να αποστείλει η Περιφερειακή Ενότητα σε ένα Δήμο που δεν έχει χειριστές της Περιφερειακής Ενότητας. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ανοίγεται ένα μεγάλο κεφάλαιο, αυτό που δεν αφορά τη διαδημοτική συνεργασία. Όχι, μισό λεπτό, σας λέω άλλο. Τη διαδημοτική συνεργασία, την οποία την γνωρίζετε ακόμη όταν διατελέσετε και αντινομάρχη στην Καστοριά. Ανοίγεται ένα μεγάλο κεφάλαιο. Είναι σήμερα, μπορεί να αποδώσει αυτό το εγχείρημα, δηλαδή να ανοιχτεί μια διαδημοτική συνεργασία η οποία θα απαντά όσο αφορά όχι μόνο το παραγωγικό περιβάλλον, αλλά και το ανθρωπιστικό. Κύριε, αυτό είναι που. Αυτό επιβάλλεται. Το ανθρωπιστικό. Ο μεγαλύτερος παράγοντας είναι ο άνθρωπος. Αν δεν ενεργοποιήσουμε το φιλότιμο του Έλληνα, έχουμε ήδη αποτύχει. Ο Έλληνας έχει ακόμη φιλότιμο, κύριε Παπαδόπουλε. Και έχει τη διάθεση, έχει και τη φιλοπατερία, το έχει τα πάντα. Απλώς εμείς πρέπει να του δώσουμε το έναυσμα να ασχοληθεί με αυτά. Αν δεν το δώσουμε, έχουμε αποτύχει. Σωστά. Έχετε αυτή τη στιγμή σχηματοποιήσει, έχετε στα χέρια σας με την ομάδα σας, με το ανθρώπινο δυναμικό, με όλο αυτόν τον συνδυασμό σας, ένα χάρτη ο οποίος έχει αποτυπωμένα επάνω του όλα τα συν, τα πλην, όσο αφορά την ανατομία, τη γεωγραφική ανατομία του Δήμου, την ανθρωπογεωγραφία των προβλημάτων, των προτεραιοτήτων. Τα έχετε αυτά. Ναι, δώστε μου μια εικόνα. Και θα έλεγα το εξής, ότι θα ήθελα να συγχαρώ όλους τους εκλεγέντες και μη εκλεγέντες δημοτικούς συμβούλους του συνδυασμού, που θα έλεγα σε συναντήσεις που κάναμε, οφείλω να ομολογήσω σήμερα σε εσάς, ότι οι πλήστοι των Δημοτικών Συμβούλων δεν θέλουν έμισες θέσεις. Πρωτοφανές. Εμείς δεν εκλεγήκαμε για να αμοιφθούμε. Εκλεγήκαμε για να προσφέρουμε στο Δήμο Νεστορίου. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαδόπουλε. Ειλικρινά σας μιλώ. Αυτό είναι στάση ζωής. Είναι... Αυτή τη στιγμή, όταν βλέπετε άτομα, συνεργάτες, που μπαίνουν μέσα στο στίβο αυτό, να αγωνιστούν για το καλό του τόπου και δεν αγωνιστούν οικονομικά ωφέλη, δεν υπάρχει περίπτωση να αποτύχει ο Δήμος. Δεν υπάρχει περίπτωση να αποτύχει. Μην το λέτε αυτό. Δεν είναι τόσο. Μπορεί να συναντήσετε την άρνηση, ας πούμε, της πολιτείας, να συναντήσετε μια άρνηση σε άλλα επίπεδα. Ό,τι και άρνηση να συναντήσουμε, έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση να αποτύχουμε. Δεν είναι μόνο η παραγωγή έργου. Είναι και ο τρόπος διοίκησης, κύριε Παπαδόπουλο. Είναι και ο παράγοντας άνθρωπος. Έτσι. Αυτά να μην σας διαφεύγουν. Όχι, δεν είναι μόνο παράγω έργο, 5 έργα και τελείωσα. Ο τρόπος διοίκησης. Αν είναι σωστός, αξιοκρατικός. Τι θα λέγατε εσείς? Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή γίνεται ένα σεμινάριο και υπάρχουν υποψήφια 100 και κάνετε μια κλήρωση και βγουν οι 10. Με κλήρωση. Όχι επειδή είναι δικό σας ή δικός μου. Με κλήρωση. Τι θα λέγατε εσείς? Εγώ δεν θα έλεγα τίποτα. Εγώ πιστεύω προσωπικά στον παράγοντα άνθρωπο, κύριε Δήμαρχε. Άρα, εγώ πιστεύω πάρα πολύ και στην αξιοκρατία και στη διαφάνεια, σε ορισμένες λέξεις που έχουν χάσει το πραγματικό νόημα στη διαδρομή του χρόνου. Αυτό σας τιμά. Η νοικοκυροσύνη πού υπάρχει? Αυτό σας τιμά γιατί θα πορευτείτε με βάση αυτά τα στάνταρ και τα χαρακτηριστικά τα οποία αυτά είναι, αυτά θέλουν οι πολίτες, οι δημότες. Όχι, αυτά θέλουν. Αυτά τα έχουμε. Ναι, και αυτά θέλουν, έτσι. Καλώς τα έχετε, αλλά αυτά θέλουν να τα δουν οι πολίτες, να τα δουν να γίνονται πράξεις. Θα τα δουν από 1η Σεπτέμβρη του 2014. Ωραία.
Αυτό όμως που εδώ και χρόνια ακούμε καθημερινά και οφείλω να στο μεταφέρω, το γνωρίζετε και εσείς πολύ καλύτερα από μένα, είναι το ότι υπάρχει ένα μεγάλο, τεράστιο κενό όσον αφορά τις οικονομικές δυνατότητες που έχει σήμερα ο χώρος της αυτοδιοίκησης. Οι πόροι έχουν περιοριστεί. Ο συγκεκριμένος ο χώρος του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης και οι Δήμοι και οι κοινότητες, αυτοί έχουν δεχθεί τα μεγαλύτερα οικονομικά πλήγματα με αποτέλεσμα να αποδομηθεί σε μεγάλο βαθμό η λειτουργία αυτών των διοικητικών μονάδων, αυτού του θεσμικού πλαισίου που ακούει στο όνομα πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης. Πώς θα πορευτείτε εσείς, βλέποντας ότι καθημερινά μπορεί να υπάρχει ακόμα μεγαλύτερη στενότητα οικονομική? Σας το είπα και προεκλογικά εδώ, από αυτή τη θέση. Σας το είπα. Θα αποταθούμε απευθείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν το έλεγα για προεκλογικό να αποσπάσουμε ψήφους. Είναι ότι το πιστεύω. Αυτό θα πράξουμε από 1η Σεπτέμβρη, αυτό θα πράξουμε. Θα αποταθούμε απευθείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύετε ότι εκεί θα βρείτε έτσι χρηματοδοτήσεις οι οποίες θα είναι έξω και πέρα από την εθνική? Βεβαίως. Όλοι οι δήμοι που έχουν πετύχει στην Ελλάδα μας, στη χώρα μας, είναι από δημάρχους που έχουν αποταθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση απευθείας. Έχουν παρακάψει την ελληνική πολιτεία και έχουν πάει απευθείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχετε κάποια παραδείγματα έτσι υπόψη σας, τα οποία θα σας ανοίξουν κάποιους δρόμους? Να σας δείξω εδώ στη γειτονιά σας, στη Βέρεια. Η παλιά Βέρεια, η εβραϊκή συνοικία, από τι έγινε η ανάπλαση? Με χρήματα απευθείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με τότε Ευρωβουλευτή τον Νικήτο Καλαμάνη. Μιλάτε ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή οικονομικές δυνατότητες, υπάρχουν παράθυρα, υπάρχουν προγράμματα τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν. Αρκεί να είσαι συνεπής και οι μελέτες που θα κομίσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση να άπτονται τις αλήθειες. Ναι. Έχετε τέτοιο μηχανισμό που μπορεί να σταθεί στις απαιτήσεις? Υπάρχουν πολλοί τεχνοκράτες αξιόλογοι και στον νόμο μας που μπορούν να τα απεξέλθουν σε αυτά. Άλλωστε το πρόγραμμα Ιντεράζ, αν το έχετε ακουστά παλαιότερα, που αφορούσε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που συνόρευαν με χώρες μη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχε εκπονήσει το πρόγραμμα αυτό κάποιος Καστοριανός. Ναι, και έρχεται τώρα ένας ο οποίος... Ο ίδιος θα έρθει αρρωγός στο Δήμο Νεστορίου. Ωραία, δεν διαφωνώ εγώ, όμως έρχεται ένας πολίτης, ο οποίος είναι ένας προβληματισμένος πολίτης, τον ενδιαφέρει το καλό του τόπου του, είναι κάτοικος του Δήμου Νεστορίου. Ναι. Το παράδειγμα είναι ελεκτικό, έτσι δεν μπορεί? Βεβαίως, και σας ρωτά. Καλά τα λέτε, κύριε Δήμαρχε, αλλά γιατί εσείς να βλέπετε αυτές τις δυναμικές, τις δυνατότητες που υπάρχουν σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και κάποιοι άλλοι συνάδελφοί σας διαχρονικά δεν τα βλέπαν αυτά, οι οποίοι ήταν και μέσα στα κέντρα λήψης των αποφάσεων και ολιγορούσαν σε αυτά τα ζητήματα? Τι θα του απαντούσατε? Θα μου επιτρέψετε να μην κάνω κριτική. Κοιτάμε μπροστά, δεν κοιτάμε πίσω. Δεν κοιτάμε πίσω, κοιτάμε μπροστά. Ωραία. Δηλαδή ο καθένας αναλαμβάνει την ευθύνη του, κύριε Παπαδόπουλο, για ό,τι κάνει, για ό,τι λέει και ό,τι θα πράξει. Ναι. Αυτή τη στιγμή πιστεύετε ότι υπάρχει σε επίπεδο αυτοδιοικητικού χώρου μια τέτοια πολιτική παιδεία που να μπορεί να ταυτοποιεί, να δίνει μια αισθητική, μια δυναμική στο δεσμό? Γιατί ζούμε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Το είπα ακόμη στην εισαγωγή μου ότι ζούμε σε ένα μεταβατικό στάδιο το οποίο θα πρέπει να μας οδηγήσει στο νέο και όχι στην ανακύκλωση του παλιού. Πιστεύετε ότι υπάρχουν αυτά τα χαρακτηριστικά σήμερα στον χώρο της αυτοδιοίκησης, τον οποίο υπηρετείτε? Εγώ θα έλεγα βεβαίως υπάρχουν. Βεβαίως υπάρχουν. Αρκεί οι ανήκοντες της τοπική αυτοδιοίκηση να οδηγήσουν τους συμπολίτες σε σωστό δρόμο. Άλλωστε, κύριε Παπαδόπουλε, παιδεία πολιτική και δημοκρατική θα πρέπει να υπάρχει σε όλα τα επίπεδα. Θα πρέπει να υπάρχει πλήρης ενημέρωση των δημοτών, γιατί ο καλύτερος πολίτης είναι ο ενημερωμένος πολίτης. Γιατί πήραμε αυτά τα μέτρα, γιατί τα εφαρμόσαμε, αν δεν τα παίρναμε, τι θα είχαμε. Άρα, ενημερώνουμε τον πολίτη και πράττουμε. Και εφόσον έχουμε ενημερώσει τον πολίτη, ας είναι στην κριτική του πάρα πολύ αυστηρός. Αρκεί η κριτική να είναι καλόπιστη. Κύριε Γκέτζιο, διαχρονικά οι πολίτες κινηθήκαν βέβαια σε μια βαρβαρότητα, την οποία τη ζούσαν καθημερινά. Μια βαρβαρότητα των διαφόρων ημερίδων, των διαφόρων συνεδρίων, όπου εκεί αυτό που ηγεμόνευε ήταν οι χαιρετισμοί των πολιτικών προσώπων. Δεν υπήρχε ουσία. Αυτή η βαρβαρότητα οδήγησε τη χώρα στην καταστροφή. Σήμερα θα μπορέσετε να κάνετε τον πολίτη, ενεργό πολίτη, να τον κάνετε πρωταγωνιστή? Γιατί κοιτάξτε, βεβαίως, αν ζητήσετε σήμερα να συμμετέχει σε μια εκδήλωση, θα σας πει δεν έρχομαι, κύριε Δήμαρχε, γιατί θα είμαι πάλι ένας θεατής των χαιρετισμών. Αυτά θα τα τελειώσετε, θα τα κλείσετε αυτό το κεφάλαιο? Ένα θα σας πω ότι ήδη από τη μέρα της εκλογής μέχρι και σήμερα έχω έρθει σε επαφή με πολλούς, κατά την άποψή μου, ικανούς συμπολίτες και ενεργούς συμπολίτες. Η απάντηση ήταν πολύ θετική. Ότι έχουν όλη τη διάθεση να προσφέρουν και να αξιοποιήσουμε τις γνώσεις που έχουν. Τις επιστημονικές γνώσεις. Βεβαίως. Θα το κάνετε δηλαδή, θα δημιουργήσετε ένα περιβάλλον εθελοντισμού και ο οποίο θα ανοίγει δρόμους ανθρωπισμού.
ανθρωπισμός, εθελοντισμός. Όλα αυτά πρέπει να συνυπάρχουν, να παντρευτούν και να πάνε μπροστά. Και να είστε σίγουρος, έτσι, μετά από 7-8 μήνες, που θα συζητήσουμε πάλι μαζί, διότι θα αναγκαστείτε να με καλέσετε. Δεν θα αφήσουμε τόσο μεγάλο διάστημα να περάσει. Θα είμαστε δίπλα σας. Με την καλή έννοια θα σας παρακολουθούμε με πάνω έτσι. Είμαι από εκείνους που λένε δεν θέλουμε περίοδο χάριτος καθόλου. Καθόλου περίοδο. 10 μέρες, 15, όχι παραπάνω. Ναι. Για να δούμε την ομοία αλήθεια. Ποια θα είναι στο Δήμο Ιστορίου. Ναι, νομίζω ότι αυτήν την ξέρετε, την έχετε αποτυπωμένη, γι' αυτό σας μίλησα για το όχι, χάρτη. την ομοία αλήθεια της παραλαβής, παράδοσης παραλαβής. Γιατί υπάρχουν κενά. Θα έλεγα ότι βέβαια διαστόματος νυν δημάρχου ότι δεν υπάρχουν οφειλές προς τρίτους. Αυτό θα το δείτε. Αλλά αυτό θα το δούμε. Γιατί καθημερινά αποδεικνύεται, καθημερινά τώρα και σήμερα που συζητάμε, σήμερα έμαθα πάλι οφειλή. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Παρελθόν των ετών. Παρελθόν μετά από 5 χρόνια έχεις οφείλω στον Παπαδόπουλο Θεόφιλο 2.500 ευρώ. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Άρα λοιπόν θα βρεθούμε στο. Γι' αυτό σας λέω, αφήστε να τα δούμε κανονικά. Μισό λεπτό, όχι. Να δούμε την πραγματική εικόνα. Να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Σαφώς και η πραγματική εικόνα είναι αυτή η οποία τελικά θα δημοσιοποιηθεί κιόλα, γιατί οι πολίτες πρέπει να γνωρίζουν. Θα προχωρήσετε δηλαδή. Θα ζητήσετε από το Υπουργείο να γίνει ένας εκτεταμένος οικονομικός έλεγχος όσον αφορά τα οικονομικά του Δήμου. Θα έρθουν κάποιοι οικονομικοί επιθεωρητές από την Κεντρική Μακεδονία, οι οποίοι θα ελέγξουν τα οικονομικά του Δήμου, να δουν τι υπάρχει για να έχετε και εσείς μια εικόνα. Εγώ θα έλεγα ότι και μόνοι μας μπορούμε να δούμε τα οικονομικά. Εντάξει, μόνοι σας αφήστε. Έχετε διάθεση να καλύψετε κάποια πράγματα, όχι. Όποιος καλύπτει είναι συνένοχος. Ωραία, αυτό είναι. Εφόσον κάτι εσείς γνωρίζετε για μένα και δεν το αναφέρετε, είστε κι εσείς, κύριε Παπαδόπουλο, συνένοχος. Βλέπετε ότι είμαι πιεστικός από την αρχή της κουβέντας, γιατί πρέπει να είναι μια παραγωγική, δημιουργική κουβέντα όσον αφορά. Απλώς δεν πιστεύω ότι υπάρχουν τέτοια πράγματα. Ωραία, αυτά θα φανούν έτσι και εμείς δεν πιστεύουμε. Απλά οφείλουμε να θέσουμε κάποια ερωτήματα. Οι Δήμοι, κύριε Δήμαρχε, αυτό που στο σύνολό τους της ελληνικής περιφέρειας και στη Δυτική Μακεδονία έχουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Είναι Δήμοι. Άσχετα είναι ορεινοί ή όχι, είναι Δήμοι οι οποίοι το μεγάλο κομμάτι ασχολείται με τη γεωργία και τη κτηνοτροφία. Ένα μεγάλο μέρος των Δήμων, σε κύρια των αστικών Δήμων, εργάζεται στον χώρο της ΔΕΗ, η οποία σήμερα κλονίζεται τα προβλήματα. Έχουμε το κορμό της ένα κομμάτι έχει και ένα τουριστικό προϊόν. Πώς είναι δομημένος ο δικός σας ο Δήμος Νεστορίου και πώς ιεραρχείτε τις προτεραιότητές σας? Πώς είναι δομημένος? Ναι, δηλαδή, πού είναι η μεγάλη δυναμική του? Είναι ο πρωτογενής τομέας, είναι η κτηνοτροφία, είναι ο τουρισμός, είναι οι υπηρεσίες, τι είναι? Όχι μόνο η γεωργία πρωτογενής τομέας. Έχουμε και τεράστιο δασικό πλούτο στο Δήμο Νεστορίου. Ξυλία. Βεβαίως, τεράστιο δασικό πλούτο. Θα έλεγα ότι κάποτε ένας δασάρχης είχε δηλώσει ότι αν όλος ο νομός μείνει άνεργος, μόνο ο γράμμος, μόνο ο δασικός πλούτος, είναι δυνατόν να θρέψει στο νομό Καστοριάς για 5 συνεχόμενα έτη. Λοιπόν, έχουμε τουριστική ανάπτυξη, κύριε Παπαδόπουλε. Έχουμε τουριστική ανάπτυξη. Έχουμε ένα φυσικό πλούτο τρομερό. Θα έλεγα ότι ο νομός Καστοριάς είναι πρικισμένος από τη φύση του. Είναι πρικισμένος. Άλλωστε πρέπει να γνωρίζετε και εσείς πολύ καλά, τα περισσότερα επιφανειακά νερά στη Δυτική Μακεδονία είναι στο νομό Καστοριάς. Δεν σας κρύβω ότι οι πηγές του Αλάκμονα ανήκουν στον Δήμο Νεστορίου. Ναι, το τουριστικό. Οι πηγές, Μπαρούκα, η τουριστική ανάπτυξη. Μιλήσαμε κάποτε προεκλογικά από εδώ, από αυτή τη θέση, και είχαμε πει τότε ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα χειροδρομικό κέντρο στο Γράμμο. Θα αγωνιστούμε σε αυτή την πορεία για τη δημιουργία και κατασκευή. Βέβαια, όχι μέσα από την πολιτεία. Διότι είναι δεδομένο και σίγουρο ότι η ίδια πολιτεία θα αρνηθεί να κατασκευάσει χειροδρομικό κέντρο στο Γράμμο. Παρέθεση. Βεβαίως. Δεν μπορεί ότι υπάρχει η Βασιλίτσα, σου λέει. Κύριε Γκέζιο, η Βασιλίτσα είναι ένα υπερσύγχρονο όσο αφορά τις πίστες και χειροδρομικό κέντρο. Το σαλέ του βέβαια είναι στα μαύρα του τα χάλια. Δυστυχώς όμως έχει κλονιστεί πάρα πολύ όσο αφορά τον ανταγωνισμό που ακούει καημαξαλάν. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε ολιγορίες, ανεπάρκειες και ανικανότητες σε μεγάλο βαθμό. Εμείς πιστεύουμε στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Ιδιωτική πρωτοβουλία, ναι. Ιδιώτης και ξένος. Και ξένος. Γιατί ξένος και όχι Έλληνας? Είναι πιο συνεπείς. Είναι οι Αυστριακοί που έχουν έρθει, έχουν δει. Είναι δύο μεγάλες εταιρείες. Δύο μεγάλες εταιρείες που έχουν έρθει πρωτού 10 χρόνια. Και τότε είχαν πει ότι η ευρύτερη περιοχή του Γράμμου προσφέρεται για κατασκευή χειροδρομικού κέντρου με μικρό κόστος. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει οδικό δίκτυο. Από ό,τι μπορώ να σας πω, να σας ενημερώσω ότι πρόσφατα, τελευταία, δημιουργήθηκε και το τελευταίο κομμάτι μεταξύ Λιάνο Τοπίου και Γράμμου, 1,5 εκατομμύριο ευρώ, για την κατασκευή του οδικού άξονα. Άρα η προσπέλαση στο Γράμμο
θα είναι εύκολη. Ναι. Άρα λοιπόν έχουμε ένα έλλειμμα στο κομμάτι που αφορά τις υποδομές σε αυτό το σχεδιασμό που λέτε. Άρα δεν μπορούν να κατασκευαστούν αυτά τα πράγματα αν δεν υπάρχει υποδομή. Ναι, το τουριστικό προϊόν μέχρι σήμερα, το οποίο είχε δημιουργήσει και ένα οικονομικό περιβάλλον, ποιο είναι στο Δήμο των Νεστορίου? Έχουμε τον ορεινό τουρισμό. Ναι. Έχουμε τον θρησκευτικό τουρισμό. Έχουμε μεγέθη, έχουμε αριθμητικά μεγέθη, έχουμε νούμερα. Όχι, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας αναφέρω έτσι. Θα έλεγα εκείνο που αυτή τη στιγμή άλλωστε στο Δήμο Νεστορίου θα πρέπει να γνωρίζετε ότι οι κλίνες που αυτή τη στιγμή υπάρχουν είναι γύρω στους 300. Για ένα Δήμο ορεινό, όπως είναι ο ορεινός Δήμος του Νεστορίου, είναι πάρα πολλές. Αν πάτε στα Γραβενά, δεν έχει 300 κλίνες όλος ο νομός Γραβενών. Εμείς, σαν Δήμος Νεστορίου, έχουμε. Έχετε. Η δυναμική όμως, η οικονομική δυναμική που απορρέει μέσα από αυτή την εικόνα, ποια είναι? Δηλαδή, μπορεί κάποιος να δει. Μου είπατε ότι υπάρχει έλλειμμα στις υποδομές. Άρα λοιπόν η οικονομική δυναμική δεν ανταποκρίνεται σε αυτά που θέλετε στα Είπαμε, έλλειμμα στάνταρς. υπάρχει για την πίστα της οδική στο γράμμο. Ναι. Η άλλη υποδομή υπάρχει για τον Νεστόριο. Έτσι. Εκεί που υπάρχουν οι κλίνες υπάρχει υποδομή και πολύ σωστή υποδομή. Το οδικό δίκτυο του νομού Καστοριάς, θα ήθελα να σας πω, να σας ενημερώσω ότι είναι από τα καλύτερα οδικά δίκτυα πανελλαδικά. Το έχω περπατήσει, αφήστε το, μην πενεύετε τόσο πολύ το οδικό δίκτυο. Το έχω περπατήσει πιο λίγες φορές. Δεν είναι έτσι, εντάξει. Γιατί δεν είναι έτσι? Για πείτε μου που δεν έχει το οδικό δίκτυο. Το οδικό δίκτυο παντού στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας έχει τα μαύρα του τα χάλια. Ο δρόμος ο οποίος αυτός λίγο διαφέρει είναι η Εγνατία και όχι ούτε οι κάθετοι άξονες έχουν τα στάνταρς που έπρεπε να είχαν. Όχι. Εγώ θα έλεγα ότι ο κάθετος άξονας του νομού Καστοριάς είναι από τους καλύτερους καθέτους άξονες και θα έλεγα και καλύτερους από την Εγνατία. Αν μεταβείτε πέρα από Θεσσαλονίκη προς Καβάλα και προς Ανατολική Μακεδονία, θα δείτε μια Εγνατία που υπολείπεται κατά πολύ από το κάτω άξονα. Ναι, μην ξεχνάτε ότι εκεί ήταν ένα υφιστάμενο εθνικό οδικό δίκτυο. Το οποίο για να μην λέμε ορισμένα πράγματα, να μην συνεχώς παραπονούμεθα. Όχι, δεν είναι παράπονα, είναι μια πραγματικότητα. Εντάξει, καλά η πραγματικότητα είναι ότι η Εγνατία από Θεσσαλονίκη προς εμάς είναι το καλύτερο κομμάτι της Εγνατίας. Τι αμφιβάλλετε καθόλου? Πιστεύετε ότι έχετε καλό οδικό δίκτυο? Έτσι, βεβαίως. Γιατί δεν έχουμε καλό οδικό δίκτυο? Ωραία. Έχουμε δηλαδή μια μεγάλη βαρύτητα από την πλευρά σας στον τουρισμό που θα δημιουργήσει ένα προϊόν το οποίο θα δημιουργήσει. Δασικός πλούτος, η γεωργία κτηνοτροφία. Ο δασικός πλούτος που έγινε? Υπάρχει το γράμμα το οποίο έχει ένα δασικό πλούτο. Πώς θα αξιοποιεί? Υπάρχει μια τοπική κοινότητα Επταχωρίου που αποδίδει, παλά απέδιδε στο Επταχώρι πάνω από 200 με 300.000 ευρώ ετήσια από την εκμετάλλευση του δασικού πλούτου. Ξυλίας. Ξυλίας, βέβαια. Και καυσόκυλα και χρήσιμη ξυλία. Ναι, αλλά κατά παράδοξο τρόπο βλέπουμε ας πούμε, ότι πολλοί προμηθεύονται τη ξυλία σύμφωνα με τις νέες ανάγκες που έχουν προκύψει μέσα από τους νέους λέξεις, από τη Βουλγαρία, από τη γειτονική Αλβανία, τα Σκόπια και όλα αυτά. Πώς γίνεται αυτό, αφού έχουμε εμείς αυτό το προϊόν? Δεν είμαστε ανταγωνιστικοί και στη ξυλία, είμαστε ακριβοί? Τα παίρνουν πολύ πιο φθηνά. Γιατί? Αφού εμείς το έχουμε στα πόδια μας. Εμείς το έχουμε και δεν έχουμε να διαχειριστούμε ούτε ανταγωνιστικό περιβάλλον. Γιατί εδώ πέρα, κύριε Παπαδόπουλο, υπάρχουν και ορισμένοι νόμοι που εφαρμόζονται. Δηλαδή, υπάρχουν ορισμένες συστάδες του δασικού πλούτου που πρέπει ετήσια να κόβονται. Στη Βουλγαρία δεν ξέρουμε τι γίνεται. Μην νομίζετε ότι λειτουργεί τόσο πολύ ο νόμος. Και άλλωστε, για να σας ενημερώσω και λίγο, να σας πω ότι τα ξύλα από τα ανήλια μην τα παίρνετε, μην τα αγοράζετε. Δεν προσφέρουν καμία υπηρεσία. Εγώ χρησιμοποιώ πετρέλαιο, προσωπικά δεν χρησιμοποιώ ξυλία. Όπου είναι ανήλια, μην παίρνετε ξυλία. Έτσι, δεν καίει. Από τα προσήλια θα αγοράζετε. Ωραία. Έτσι. Όσο αφορά το δίκτυο ίδρυυσης των οικισμών σας, των 10 οικισμών οι οποίοι στελεχώνουν και ταυτοποιούν το Δήμο Νεστορίου, υπάρχει πρόβλημα σε αυτό? Οι πολίτες είναι ικανοποιημένοι? Υπάρχουν πολλά παράπονα. Υπάρχουν πολλά παράπονα. Έτσι. Και ως προς τη τιμή και ως προς τα δίκτυα. Έχουμε δηλαδή και πρόβλημα με την τιμολογιακή πολιτική. Παρότι υπάρχει φυσική ροή σε ένα χωριό, να σας πω, στο Επταχώρι, από ό,τι μου είπαν, βέβαια δεν το είδα η διεισόμαση, μπορώ να σας πω ότι λέει οι σωλήνες που μεταφέρουν το νερό ίδρυυσης είναι εκτεθειμένοι. Πράγμα παράδεκτο. Δεν είναι άμυα σωλήνες. Όχι, αυτή είναι καρκινογόνη. Δεν το έχετε αυτό εσείς? Έτσι. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή, ειλικρινά σας μιλώ. Αν με ρωτήσετε αυτή τη στιγμή και σας πω ότι δεν υπάρχουν και υπάρχουν, θα βγω εκτεθειμένος. Ναι, αυτά θα τα δείτε, θα τα διαπιστώσετε στην πορεία. Αλλά βεβαίως ο μεθυσολίνας είναι θεωρείται καρκινογόνος. Γι' αυτό και αποσύρονται. Ωραία. Άρα λοιπόν έχουμε ένα πρόβλημα όσο αφορά κάποιων οικισμών που έχουν παντού. Θα μειώσετε εσείς την τιμή του στο νερό? Θα τη μειώσετε? Αυτή τη στιγμή, με δεδομένη την κρίση θα τη μειώσετε? Εγώ θα έλεγα ότι τα πάντα πρέπει να μειωθούν προς όφελος του πολίτη. Έτσι. Θα πρέπει να περιορίσουμε τα έξοδα, έτσι, και ας ελαττώσουμε και τα έσοδα.
Γιατί σμικρύνοντας το ένα κομμάτι, σμικρύνει και το άλλο. Ωραία. Στο κομμάτι τώρα, όσο αφορά των υποδομών, βασικά του οδικού δικτύου, εκεί δεν έχετε προβλήματα. Μου είπατε. Όχι, υπάρχουν προβλήματα. Δεν είπα ότι δεν υπάρχουν. Αλλά αυτή τη στιγμή οι κύριοι άξονες που οδηγούν προς Νεστόριο, Διποταμία, Επταχώρη είναι καλοί. Δεν έχουμε οδικό άξονα σωστό μεταξύ Νεστορίου, Διποταμίας και Χιονάτου. Οι κοινότητες είναι συνδεδεμένες μεταξύ τους με οδικό δίκτυο. Αυτό ακριβώς σας λέω. Τα δύο μεγάλα κέντρα ενώνονται με έναν δρόμο από Νεστόριο, Χιονάτο, Διποταμία, που είναι ισάθλια κατάσταση. Και αν θέλετε να σας πω, το πέρασα χθες το μεσημέρι. Είναι η κατάσταση του είναι άθλια. Έχει κατασκευαστεί εδώ και 13-14 χρόνια, με πολύ λίγα χρήματα την εποχή εκείνη, και έκτοτε ούτε συντηρήθηκε ούτε τίποτε. Υπάρχει μελέτη με 4.970.000 ευρώ. Ο κύριος Δακής έχει υποσχεθεί ότι θα τον υπογράψει. Αν δεν τον υπογράψει, θα υπογράψει ο κύριος Καρυπίδης. Το θεωρείτε δεδομένο αυτό είναι καλό. Μα θα έλεγα ότι όταν τα δύο μεγάλα κέντρα, Νεστόριο και Διποταμία, δεν συνδέονται οδικά με ένα στο οδικό δίκτυο, καήκαμε. Ναι. Η πρόσβαση των δημοτών σας στο κομμάτι παροχής υγείας, πρωτοβάθμιας υγειονομικής περίθαλψης, είναι εύκολη? Άλλα παράπονα. Ή υπάρχει πρόβλημα εκεί? Τι λειτουργεί κάποιο κέντρο υγείας εκεί? Όχι, δεν υπάρχει κέντρο υγείας. Υπάρχουν αγροτικά ιατρεία. Καλά, εντάξει, τα αγροτικά ιατρεία. Αγροτικά ιατρεία τα οποία δεν υπάρχουν. Άλλωστε και ο πληθυσμός στην ευρύτερη περιοχή του Γράμμου είναι γυρασμένος πληθυσμός. Και έχει την απόλυτη ανάγκη και νιώθει και σιγουριά, κύριε Παπαδόπουλε. Δεν είναι μόνο ότι δεν υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει ο γιατρός μόνο για σιγουριά πολλές φορές. Πρέπει να γράψει τα φάρμακα, τα πάντα. Πρέπει να υπάρχει γιατρός πάση θυσία. Οι αγροτικοί γιατροί πρέπει να υπάρχουν στο Δήμο Νεστορίου. Δεν έχει κέντρο υγείας. Κέντρο υγείας υπάρχει μόνο στο Άργος. Στην Μεσοποταμία νομίζω δεν λειτουργήσε. Και υπό την Ποδός λειτουργεί και το νοσοκομείο. Ναι, αν χρειαστεί, αν έχουμε ένα ιατρικό γεγονός και χρειαστεί να αντιμετωπιστεί, η πρόσβαση ποια είναι άμεση? Μπορεί το ΕΚΑΒ να προσθέξει άμεσα, να αντιμετωπιστεί άμεσα, ή υπάρχει πρόβλημα? Υπάρχει και ασθενοφόρο στο Δήμο Νεστορίου. Το οποίο είναι σε κατάσταση stand-by. Βεβαίως, πάντα υπάρχει. Ωραία. Υπάρχει. Το κομμάτι παιδείας, με δεδομένο ότι οι σχολικές μονάδες έχουν περιέλθει στην κυριότητα του Δήμου. Ο Δήμος έχει αναλάβει, ο Δήμος θα πρέπει να ανταποκρίνεται στα λειτουργικά έξοδα που έχουν οι σχολικές μονάδες. Πώς είναι διαμορφωμένο? Είπατε ότι έχετε ένα Δήμο με γυρασμένο πληθυσμό. Δεν υπάρχει κομμάτι νεολαίας. Βεβαίως, έχουμε πολύ μικρό αριθμό μαθητών. Έχουμε γυμνάσιο, έχουμε λύκειο στο Δήμο. Και γυμνάσιο και λύκειο. Θα έλεγα ότι είναι και ποιοτικά πάρα πολύ καλό και αναβαθισμένο. Και το γυμνάσιο και το λύκειο. Άρα και να μην αναζητούμε και πολλούς μαθητές. Ού είναι το πολλό το F, αλλά το F το πολύ. Πώς, άμα δεν υπάρχει νεολαία, δεν έχει μέλλον. Υπάρχει νεολαία, όταν υπάρχει και σωστή παιδεία είναι ακόμη καλύτερα. Έτσι. Δηλαδή το γυμνάσιο και λύκειο Νεστορίου πολλές φορές λειτουργούν σαν φροντιστήρια. Σαν φροντιστηριακά μαθήματα γίνονται. Ναι, αλλά μην ξεχνάτε, κύριε Δήμαρχε, ότι αν ένας τόπος δεν έχει μέλλον. Άρα λοιπόν μην ψάχνετε. Θα πρέπει να οικοδομήσετε τέτοιες πολιτικές οι οποίες με την γι' αυτό σας είπα ότι ο δικός άξονας Νεστορίου Διποταμίας Χιονάτου πρέπει να γίνει οπωσδήποτε για να έχουμε και τη σωστή λειτουργία στην παιδεία. Ωραία. Έχετε μέχρι σήμερα στο σχεδιασμό σας, μέσα να συναντηθείτε με ένα ανθρώπινο δυναμικό το οποίο κύρια είναι νεολαία και ζει έξω και πέρα από τα όρια, όχι μόνο του Δήμου αλλά και της Καστοριάς και της Δυτικής Μακεδονίας, ζει στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, το οποίο μέσα από συγκεκριμένες προτάσεις θα προκαλέσει την Ιταλία να επιστρέψει. Θα έλεγα το εξής. Έχετε δει τέτοιες πολιτικές, τέτοιες προτάσεις? Συγγνώμη, επειδή οι περισσότεροι που ζουν δεν είναι εντός Ελλάδος, είναι εκτός Ελλάδος. Δεν έχει σημασία. Είναι στορίτες. Ακούστε, να σας πω τώρα, μόνο το Cleveland, Ohio, έχει 420 νεστορίτες. Ναι, αυτό δεν μου λέει τίποτα εμένα προσωπικά. Το Τορόντο έχει 380. 800 νεστορίτες ζουν Καναδά και οι Ηνωμένες Πολιτείες σε δύο μόνο πόλεις. Λοιπόν, για να δημιουργήσουμε τέτοια κίνητρα θα πρέπει να δημιουργήσουμε εργασία. Να δημιουργήσουμε παραγωγικά έργα, να προσελκύσουμε κόσμο για εργασία. Άρα το πρόβλημα έτσι. Τότε μπορεί να γυρίσει ο κόσμος. Να γυρίσει γιατί? Πείτε μου να γυρίσει γιατί. Ένας που αγαπάει την πατρίδα του, τον τόπο του, μπορεί να γυρίσει γιατί όλοι αγαπάμε τον τόπο μας, κύριε Παπαδόπουλε. Εγώ δεν είμαι από εκείνους που δεν το πιστεύω αυτό, εν πάση περιπτώσει. Όλοι αγαπάμε τον τόπο μας. Αλλά ο καθένας προσπαθεί αυτή τη στιγμή ήδη μετακομίζει
δυστυχώς το καλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας εκτός Ελλάδος για να έβρεση εργασίας. Έτσι. Πρέπει να γνωρίζετε Γερμανία, Αγγλία, Αυστραλία, πολιτική μηχανική, γιατροί πάνε στη Γερμανία, στη Γαλλία, παντού. Φεύγουν εκτός χώρας. Άρα το καλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας μεταβαίνει σε άλλες χώρες. Κοιτάξτε, επειδή γνωρίζετε πολύ καλά ότι η ταυτότητα, η εικόνα ενός τόπου είναι οι άνθρωποι του ίδιοι. Αυτοί είναι που δημιουργούν το πλούτο, αυτοί είναι που δημιουργούν τη μιζέρια, τη φτώχεια, όλα αυτά. Άρα, λοιπόν, εμείς δεν θέλουμε ούτε μιζέρια ούτε φτώχεια. Κάποιοι νεστορίτες που είπατε που ζουν στον Καναδά, στην Αμερική, σε κάποια στιγμή μπορεί στα γεράματά τους να θέλουν να επιστρέψουν στην πατρίδα τους, στον τόπο τους. Εμείς έχουμε νεολαίους περισσότερο όμως. Ξαφνικά όμως μπορεί και οι νεολαίοι να θέλουν να φύγουν από εκεί, γιατί είναι άλλα τα χαρακτηριστικά αυτών των πόλεων, των κρατών που μου είπατε, και άλλα είναι τα χαρακτηριστικά του ελλαδικού χώρου. Η Ελλάδα έχει άλλα χαρακτηριστικά. Όταν δεν υπάρχει εργασία, να κάνει τι ο άλλος να γυρίσει. Ναι, αυτό θέλω. Άρα αυτό λέμε. Πρέπει να δημιουργήσουμε εργασία. Ναι, έχετε σχεδιάσει να κάνετε ένα γύρο τέτοιο? Υπάρχουν πάρα πολλοί επιχειρηματίες που πιστεύω θα συναντήσουμε και ήδη έχουμε συναντήσει, να προσπαθήσουμε να τους πείσουμε. Έτσι, να επενδύσουν στο Δήμο Νεστορίου. Κύριε Γέτσιο, έρχομαι εγώ αύριο στο Δήμο σας και επισκέπτομαι όλα τα τοπικά σας διαμερίσματα, τις κοινότητες. Θα δω την ταυτότητα των Νεστοριανών που ζουν στο εξωτερικό, στην Αμερική και στον Καναδά. Θα τη δω κάπου αυτή την ταυτότητα, ή τελικά δεν θα δω πουθενά τίποτα από όλα αυτά και θα δω, ας πούμε, έναν τόπο ο οποίος ζει, ας πούμε, ένα μαρασμό, μια κατάσταση γιατί συγκεκριμένη? μαρασμό? Και αυτοί που είμαστε. Εγώ το λέω με άλλη έννοια. Έχουν βοηθήσει αυτόν τον τόπο τους. Σας έχουν στηρίξει, έχουν κάνει παρεμβάσεις, σας έχουν δώσει χρήματα να κάνετε έργα συγκεκριμένα. Βεβαίως. Ήδη αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη επένδυση που έχει γίνει ποτέ πανελλαδικά από Έλληνα Αυστραλό έχει γίνει στο Νεστόριο. Που αφορά η ξενοδοχειακή μονάδα του Αύκου, του Παύλου, είναι η μεγαλύτερη επένδυση. Αυτό είναι επιχειρηματική δραστηριότητα. Τέτοια θέλουμε. Μπορούν να γίνουν. Σωστά. Μπορούν να γίνουν. Αυτό θέλω να σου πω. Δηλαδή, ο κύριος Αύκος έλειξε ένα μήνα από την Αυστραλία, από το Πέρθ συγκεκριμένα. Θα προσπαθήσουμε να το πείσουμε να κάνει και άλλη επένδυση. Διότι γνωρίζω ότι έχει την οικονομική ευρωστία. Και άλλη επένδυση. Προτού πολλά χρόνια μου είχε πει ότι ενδιαφέρεται να επενδύσει στον τάδε τομέα. Να δούμε αν εμένει στην άποψη αυτή, πολύ ευχαρίστως να συνεργαστούμε, να επενδύσει. Αλλά πρέπει να δημιουργήσουμε και έχουμε νεστορίτες που έχουν επενδύσει. Πάρα πολλούς επιχειρηματίες. Σωστά, θα επανέλθουμε σε αυτό. Έτσι να... Άρα αυτή τη στιγμή, γι' αυτό σας λέω είμαι υπέρ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Δεν εμένω στην ελληνική πολιτεία σε Έλληνες που οικονομικά είναι εύρωσα άτομα. Έτσι. Ναι, υπηρετείται ένα θεσμό όμως. Βεβαίως. Μέσω θεσμού θα προσπαθήσουμε να αποσπάσουμε τα πάντα. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να πείσουμε τον επιχειρηματία, τον Νεστορίτη, ότι πρέπει να επενδύσει στον τόπο του. Ωραία, θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα όσο αφορά το πόσο πρέπει να στηρίξει ο επιχειρηματίας ο Νεστορίτης. Αφού δώσουμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, μια ανάσα στον κύριο Γκέτσιο, τον νέο δήμαρχο του Δήμου Νεστορίου. Πάρουμε και εμείς. Πάτε εσείς πρώτα και μετά εγώ. Το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, καταλαβαίνετε, για λόγους, ας πούμε, και οικονομίας. Διαφημίσεις και πάλι μαζί. Και μετά το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στον διάλογο, στον τηλεοπτικό διάλογο που έχουμε μαζί με τον νέο δήμαρχο του Δήμου Νεστορίου, τον κύριο Πασχάλη Γκέτσιο. Είχαμε σταματήσει, είχαμε μείνει, κύριε Δήμαρχε, στο κομμάτι αυτό το πώς αξιοποιείτε τους ανθρώπους που ζουν εκτός ελλαδικού χώρου. Ζουν στον Καναδά, στην Αμερική, γενικά πάντως. Εκτός Δήμου, εκτός νομού. Στην Οικουμένη. Μου είχατε πει ότι έχετε ένα σχεδιασμό. Υπάρχει ήδη μια επένδυση ενός Νεστορίτη, ο οποίος έχει επενδύσει εκεί. Αλλά υπάρχουν και πολλών Νεστοριτών. Ναι, σωστά. Στο κομμάτι της γεωργίας και της κοινωνίας. Οι ξενοδοχειακές επιχειρήσεις του Δήμου Νεστορίου έχουν γίνει από ιδιώτες. Άρα έχουν επιχειρήσει. Έχουμε μια μονάδα τώρα που θα λειτουργήσει σύντομα, μια τυροκομική μονάδα. Επενδυτής Νεστορίτης. Από ό,τι γνωρίζω, άλλη τέτοια μονάδα θα δημιουργηθεί στην Διποταμία. Πολύ σύντομα και αυτή. Από ιδιώτη πάλι. Άρα όλα γίνονται στο ιδιωτικό τομέα. Άρα είναι όμως άνθρωποι, είναι κάτοικοι που έχουν γεννηθεί στο Νεστόριο. Αυτό είναι σημαντικό. Και άτομα νεαρά. Αυτό δημιουργεί ένα οικονομικό περιβάλλον. Γι' αυτό σας λέω, αρκεί να δημιουργήσουμε βεβαίως και δημιουργικές θέσεις εργασίας και αισιοδοξία για το σήμερα και για το αύριο
Και θα έλεγα θα πρέπει να αλλάξουμε ίσως τον επιχειρηματικό θεσμικό τρόπο του Δήμου Νεστορίου. Δηλαδή θα πρέπει να ζητήσουμε από την πολιτεία ορισμένα κίνητρα, ώστε να προσελκύσουμε νέους επενδυτές. Να έρθω λίγο στο κομμάτι αυτό που είπατε για τη δημιουργία ενός χιονοδρομικού κέντρου, ας πούμε, στο Γράμμο. Ναι. Αυτό δεν μπορούν να το φτιάξουν κάποιοι Νεστορίτες που ζουν σήμερα στην Αμερική, οι οποίοι έχουν και τις οικονομικές δυνατότητες. Δεν ξέρω έτσι. το κόστος, κύριε Δεν Παπαδόπουλε. έχετε κάνει. Αυτή τη στιγμή ρωτάτε να σας πω ορισμένα πράγματα, τα οποία δεν γνωρίζω το κοστολόγιο. Όχι, λέω μήπως υπάρχει δηλαδή, μια τέτοια δυνατότητα. Ο κύριος Αύκος που μιλούσε προηγούμενα, Ναι, γιατί μου είπατε κάποιον ότι επιχειρηματίας στην Αυστραλία, στο Johannesburg και στη Χιλή, ασχολείται με εξορίξεις χρυσού και νικελίου. Όταν συναντηθήκαμε πριν λίγα χρόνια και συζητήσαμε για την ιεροπηγή, το νικέλιο της ιεροπηγής με τη Λάρκο, μου απήντησε ότι τα αποθέματα είναι τόσο μικρά που δεν αξίζει το κόμμα να κάνουν επένδυση. Εντάξει, αυτό είναι. Γι' αυτό σας λέω ότι ορισμένα πράγματα ας τα δούμε από κοντά. Ωραία, θα δείτε από κοντά, βέβαια θα έχετε το σχεδιασμό. Δηλαδή, σαν θεσμικοί παράγοντες να τα δούμε από κοντά. Ερχόμαστε τώρα σε έναν κρίσιμο τομέα, σε ένα κρίσιμο κομμάτι, όπου η χώρα μας μπήκε σε μια αντίστροφη διαδικασία, ακόμη από το 2010, με το περίφημο μνημόνιο. Στην πορεία είχαμε μεσοπρόθεσμα, είχαμε μνημόνια και όλα αυτά. Όλα αυτά όμως βγάλαν προς τα έξω μια γύμνια μιας κοινωνίας, η οποία άρχισε να ζει σε μια φτώχεια. Μια μίζερη εικόνα, σήμερα είναι παντού. Ζούσαμε όμως προηγούμενα σε μια ευμάρεια πλασματική, έτσι. Ναι, όχι πραγματική. Μην βιάζεστε. Σήμερα όμως ζούμε εικόνα μιας χώρας η οποία έχει ξεπεράσει και έχει γκρεμίσει την ταυτότητά της. Δυστυχώς την έχει ισοπεδώσει στην κυριολεξία με συγκεκριμένους υπεύθυνους. Έτσι κι αλλιώς και ο Δήμος Νεστορίου και ο κάθε Δήμος έχει τα προβλήματά του. Υπάρχουν κοινωνικά προβλήματα τα οποία μέρα με τη μέρα γίνονται ορατά, βγαίνουν ή δυσκολότερα ή ευκολότερα στο φως. Πώς θα αντιμετωπίσετε το κοινωνικό πρόβλημα που ζουν σήμερα κάποιοι δημότες σας? Γιατί σίγουρα κάποιοι δημότες σας έχουν οικονομικά προβλήματα και έχουν δει κοινωνικά προβλήματα. Δηλαδή θα μου επιτρέψετε, κοινωνικά... πιστεύω τώρα, επειδή το φέρετε και λίγο στα πολιτικά, ότι αυτή τη εποχή ζούμε σε μια οικονομική δικτατορία. Έτσι. Το πολίτημα της χώρας μας. Δηλαδή λένε οι Γερμανοί, θα κάνετε αυτό για να σας δώσω αυτά. Αν δεν κάνετε, δεν παίρνετε. Δυστυχώς δεν φταίνουν οι Γερμανοί. Η άποψή μου είναι ότι φταίμε εμείς. Έτσι, ρίχνουμε πάντα τις ευθύνες στους άλλους. Συμφωνώ ότι εμείς οδηγήσαμε τη χώρα εκεί. Βέβαια. Ούτε οι Γερμανοί μας οδήγησαν εκεί, ούτε οι Αμερικανοί, ούτε οι Άγγλοι, ούτε οι Ρώσοι, ούτε κανείς άλλος. Μόνοι μας οδηγήκαμε εκεί. Έτσι, στην ανεπάρκεια των πολιτικών μας. Οφείλουμε να πούμε ορισμένα πράγματα, ορισμένες αλήθειες. Δεν μας οδήγησε κανείς ξένος. Μόνοι μας οδηγηθήκαμε, δώστε τα δανεικά για να ζούμε καλά. Ναι, εγώ ήθελα λοιπόν, να μου δώσετε από εκεί και το πέρα. κοινωνικό προφίλ, το κοινωνικό πρόσωπο του Δήμου. Θα έλεγα το κοινωνικό πρόσωπο θα είναι ταμείο αρρωγής. Έχουμε υποσχεθεί στην Δίποταμία, τη μόνη υπόσχεση που έδωσε, κοινωνικό φαρμακείο και θα το πραγματώσουμε. Έτσι. Ήδη έχουμε αρχίσει το κουβάρι να ξετυλίγεται. Θα κατασκευάσουμε το κοινωνικό φαρμακείο, θα γίνει οπωσδήποτε. Γιατί όλοι γνωρίζουμε που ζούμε. Δεν ζούμε εκτός πραγματικότητας, κύριε Παπαδόπουλε. Άλλος ασκώ ένα ελεύθερο επάγγελμα για δεκαετίες. Γνωρίζω την κατάσταση σημερινή, όλων των συμπολιτών μας, των συνδημητών μας, όλων των κατοίκων και του νομού Καστοριάς. Γιατί μην νομίζετε ότι ο κάτοικος της Κοζάνης διέρχεται μεγαλύτερη οικονομική κρίση από το κάτοικο της Καστοριάς, διότι ο κάτοικος της Καστοριάς έχει το εξής. Κάποτε ήταν μόνο επαγγελματικός. Εγώ δεν είπα κάτι τέτοιο. Όχι, λέμε γενικά. Γι' αυτό τα ξέρω καλύτερα. Λοιπόν, ο νομός Καστοριάς, από τον καιρό που έχει κρίση η γούνα, έτσι, τεράστια ποσοστά είναι κάτω από το όριο της φτώχειας. Το ζούμε καθημερινά. Τα βλέπουμε. Άρα, από εκεί και πέρα, είμαστε υποχρεωμένοι να έρθουμε αρρωγοί σε όλο αυτό το κοινωνικό κομμάτι. Εγώ θέλω, κύριε Γκέτζιο, πρέπει να υπάρχει αλληλεγγύη. Στο βαθμό που σας αναλογεί και μπορείτε να μην επιτρέψετε, προσέξτε ακριβώς την διατύπωση των λέξεων μου, να μην επιτρέψετε σε καμία περίπτωση να υπάρχει δημότης, πολίτης του Δήμου σας, ο οποίος θα έχει πρόβλημα πρόσβασης στα απαραίτητα αγαθά που αυτά ακούν στο όνομα υγεία, διατροφή και πόσο ακόμα μάλλον και περίθαλψη. Αυτά τα ξέρετε πολύ. Τα είπατε. Εγώ θα τα λέω αυτά στο βαθμό που σας αναλογεί. Άρα, να είστε σίγουρος θα πράξουμε το πάνω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί... Μα δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι πολύ άσχημο να βλέπουμε σας είπα προηγούμενα, ακόμη και ο πολίτης μιας ορισμένης ηλικίας θέλει να έχει κοντά του το γιατρό για ασφάλεια. Όπως λέμε, ο πολίτης, η ανάπτυξη για να δημιουργηθεί θα πρέπει να έχουμε ασφάλεια στα σύνορά μας. Το ίδιο και ο άνθρωπος μεγάλης ηλικίας θέλει πάντα το γιατρό δίπλα για να είναι διασφαλής.
και υγιείς. Ναι, είναι πολύ άσχημη εικόνα να βλέπουμε συνανθρώπους μας Να να υποφέρουν, προστρέφουν να μην στους έχουν κάδους να απορριμμάτων, να αναζητούν αποφάγια για να ζήσουν. Μια έχουμε εικόνα δει, η τα οποία έχω δυστυχώς δει. είναι Τα ντροπή έχω για τη δει, χώρα. ναι, Η Ελλάδα δεν έχει. Αυτές οι εικόνες είναι ασχήμια για την Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν είναι αυτός ο πολιτισμός της. Πόσο μάλλον αυτά που ζούμε σήμερα και όπως είπατε γι' αυτό σωστά, σας δεν φταίνε οι είπα. Γερμανοί. Εμείς φταίμε. Εμείς φταίμε. Εμείς καταδύσαμε τη χώρα μας εκεί. Σε αυτό το κομμάτι εμείς φταίμε. Σωστά. Όλοι είναι έτσι. έχουμε ευθύνη. Ναι. Ένα άλλο κομμάτι που άφησα, ο τομέας, μιλήσατε και δώσατε μια έμφαση στην διαδημοτική συνεργασία, την οποία βέβαια θα τη δούμε στο επόμενο διάστημα, αφού αναλάβετε και επίσημα τα καθήκοντά Τώρα δεν σας. μπορούμε να μιλήσουμε. Ο τομέας διασυνοριακή συνεργασία εμπίπτει στις αρμοδιότητες στο Δήμα. Βεβαίως, εμπίπτει και θα το πράξουμε. Ήδη έχουμε βάλει μπρος να έρθουμε στη συνεννόηση με γειτονικούς δημάρχους της Αλβανίας, έτσι, μετά την ανάληψη της εξουσίας, να μεταβώ και εγώ εκεί, να συζητήσουμε ορισμένα πράγματα της ασφάλειας. Ιδιαίτερα θα έλεγα και της εκμετάλλευσης του δασικού πλούτου. Διότι η ευρύτερη περιοχή του Γράμμου δέχεται επιδρομές από Αλβανούς, οι οποίοι μπαίνουν μέσα στα σύνορα, κόβουν τα ξύλα, μεταφέρουν τη ξυλία στην Αλβανία και απογυμνώνουν τα βουνά μας. Ναι. Απογυμνώνουν τα βουνά μας. Βέβαια το γράμμα ήταν και μια αμαρτωλή ιστορία, εντός εισαγωγικών η λέξη αμαρτωλή, όσον αφορά την περίφημη ηλεκτρονική καταγραφή και αποναρκοθέτηση του γράμμου επί ημερών της πρωτοδυναμίας του Ανδρέα Λεού. Όχι, έχασε το ελληνικό διάστημα, το ελληνικό δημόσιο χρεώθηκε με 5 εκατομμύρια ευρώ. Όχι, 4 εκατομμύρια. 4 εκατομμύρια. Γιατί το έργο απεντάχθηκε και χρεωθήκαμε. Ακόμα δεν έχουν, η δικαιοσύνη δεν έχει αποφαθεί τι στέει για αυτά τα ζητήματα. Αυτά είναι θέματα τα οποία πρέπει κάποτε να τα μάθουν οι πολίτες. Οφείλουν και πρέπει να τα μάθουν, να γνωρίζουν αλήθειες. Δηλαδή έγινε επανορθωθέτηση. Όχι, δεν έγινε, αυτό σας λέω. Χαθήκανε κάπου λεφτά. Κάποιες εταιρείες φαντάσματα, κάποιοι τα οικονομήσανε. Δυστυχώς αυτά υποθήκαν. Εγώ δεν είπα κάτι τέτοιο, εσείς το λέτε. Εγώ το λέω, σας το λέω εγώ διαστόματος. Εγώ λέω ότι δεν μπορεί να εκπονηθεί μελέτη αποναρκοθέτησης. Εγώ έχω άλλη άποψη. Για να εκπονήσει μια μελέτη, κύριε Παπαδόπουλε, πρέπει να υπάρχουν στοιχεία σαφή. Δηλαδή, έρχεται ο μελετής και λέει: κατασκευάσω ένα δρόμο. Ο δρόμος στο τάδε σημείο έχει αυτή την υποδομή. Στο τάδε σημείο έχει αυτή την υποδομή. Άρα χρειάζεται αυτό. Πώς θα γίνει η εκπόνηση μελέτης αποναρκοθέτησης? Άρα λοιπόν ο στρατός πρέπει να συμμετέχει. Ο στρατός γνωρίζει που έχει βάλει τις νάρκες. Έτσι. Ο δημοκρατικός στρατός που έχει βάλει τις νάρκες. Πείτε μου εσείς. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να ανοίξουμε όχι, αν ρωτήσετε ορισμένους παλούς, θα σας πούνε. Εμείς πηγαίναμε σε ορισμένες περιοχές, όπου στρατοπεδεύαμε, βάζαμε γύρω-γύρω τις νάρκες για ασφάλεια δική μας. Μετά από 15-20 μέρες, αλλάζαμε τοποθεσία. Βάζαμε πάλι νάρκες. Εγώ δεν θέλω να κάνουμε πολιτική με αφορμή τις νάρκες. Οι νάρκες σήμερα με τα μηχανήματα και την τεχνολογία μπορούν να βρεθούν που είναι εγκατεστημένες και να γίνει μια αποναρκοθέτηση. Αλλά θα πρέπει να γίνει μια σοβαρή προσέγγιση. Και να μην παίζουμε με αυτά τα ζητήματα. Γιατί έχετε μια περιοχή την οποία αύριο μεθαύριο θα πρέπει να αντιμετωπίσετε και αυτό το πρόβλημα. Και σήμερα οι υλοτόμοι κόβονται στα ξύλα τους, χτυπάνε σε νάρκες. Χτυπάνε σε μέταλλα στα δέντρα. Ωραία. Αν δεν το ξέρει, να σου το πω. Έχουμε θρηνήσει θύματα από αυτήν τη διαδικασία. Δεν θυμάμαι τίποτα να σας πω ειλικρινά. Αυτό είναι όμως ένα ζήτημα, ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσετε. Θα πρέπει δηλαδή να το αντιμετωπίσει η περιφέρεια. Εκείνο μπορώ να σας πω, πρωτού λίγα χρόνια που είχαμε τις πυρκαγιές στο Γράμμο, επειδή πήγα τότε να δω τι συμβαίνει, από μακριά άκουγα. Οι νάρκες έσχεραν τις φωτιές. Ωραία. Να έρθω τώρα σε ένα κρίσιμο μέγεθος πάλι και ερώτημα. Θα ανοίξετε ένα κομμάτι διαλόγου και συνεργασίας με το πολιτικό προσωπικό της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, κύρια με τους κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους της Περιφερειακής Ενότητας Καστορίας ή όχι μόνο? Τους εμπιστεύεσαι σήμερα σαν πολιτικά πρόσωπα με όλα αυτά που βιώνει η χώρα? Αυτή τη στιγμή έχουμε νέες αρχές. Έτσι, δεν μίλησα για τις περιφερειακές, για το χώρο των αυτοδιοικητικών. Αυτό είναι το δεύτερο σκέλος. Το πρώτο, το κοινοβουλευτικό είπα. Βεβαίως. Με όλους. Έχουμε πει ότι θα συνεργαστούμε με όλους για όλα για το καλό του Δήμου Νεστορίου. Ναι. Θα τους εμπιστευτείτε, βλέποντας ότι η χώρα βιώνει τη μεγαλύτερη καταστροφή που έχει βιώσει μετά τη μεταπολίτευση? Γιατί τι θα πρέπει να κάνουμε? Δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε. Εγώ τώρα σας ερωτώ. Ακούστε, υπάρχουν ορισμένοι θεσμοί, τους οποίους θέλουμε, δεν θέλουμε, συμφωνούμε ή διαφωνούμε, είμαστε υποχρεωμένοι να συνεργαστούμε για το καλό του τόπου. Ναι, εγώ κύριε Γκέτζο, αν προσωπικά θέλετε και τη δική μου απάντηση, ανθρώπους οι οποίοι βοήθησαν στην Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας να πάει πολλά χρόνια πίσω όσον αφορά την εικόνα της, το αναπτυξιακό της προφίλ για το αναπτυξιακό ιστέρημα που ζει, η ανεργία να διωγγώνεται μέρα με την μέρα, να κινδυνεύουν να χαθούν πανεπιστήμια, να κινδυνεύουμε να χάσουμε τα πάντα
προσωπικά εγώ δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να τους εμπιστευτώ. Δεν ξέρω εσείς πώς προσεγγίζετε το θέμα. Είναι δικό σας προσωπικό θέμα. Εγώ είμαι από εκείνους που λένε αυτοδιοικητικός. ότι όχι. Οι αυτοδιοικητικοί είναι υποχρεωμένοι να συνεργαστούν με τους πάντες για το καλό του Δήμου. Για το καλό του Δήμου. Βεβαίως. Όταν αυτοί βέβαια είναι από την πλευρά τους και αυτοί. Βέβαια, είναι θεσμικοί παράγοντες. Θετικοί. Δεν θα διστάσετε όμως να Αυτή τη στιγμή, χτυπηθείτε και να συγκρούσετε μαζί τους. Ο νομός Καστοριάς έχει 2 βουλευτές. Έναν του ΣΥΡΙΖΑ και έναν της Νέας Δημοκρατίας. Θα συνεργαστώ και με τους 2 για το καλό του Δήμου. Εγώ δεν είπα ότι δεν θα συνεργαστείτε. Θα συνεργαστώ. Βεβαίως και με τους Κοζάνης. Βεβαίως και με ευρωβουλευτές για να πάω στις Βρυξέλλες. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Συνεργάζομαι Ναι. με τους 2 βουλευτές γιατί εκπροσωπούν τον νομό Καστοριάς σε επίπεδο Βεβαίως. Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ναι. Οι 2 βουλευτές όμως δεν έχουν δείξει στοιχεία ότι μπορούν να χειριστούν, να οδηγήσουν το καράβι σε δρόμους αναπτυξιακούς. Οι 2 βουλευτές στο βαθμό που τους αναλογεί είναι παραδομένοι στα κόμματά τους και υλοποιούν εντολές των κομμάτων. Αυτή τη στιγμή θέλουμε δεν θέλουμε είναι οι εκπρόσωποι του νομού στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Άρα οφείλω να συνεργαστώ μαζί τους για το καλό και του Δήμου και του νομού. Ωραία. Έτσι. Σε επίπεδο θεσμικό. Είπα σε επίπεδο, και με τους 2. Ναι, σε επίπεδο συναδέλφων σας τώρα στον πρώτο και δεύτερο βαθμό θα ανοίξετε ένα κομμάτι της συνεργασίας Βεβαίως. στο όλον της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Και της Δυτικής Μακεδονίας και του νομού Καστοριάς. Ήδη έχω ζητήσει από τον νέο αντιπεριφερειάρχη του νομού Καστοριάς, Τον κύριο Αδαμόπουλο, λέτε, ναι. τον Σωτήρη Αδαμόπουλο, μια συνάντηση. Οφείλουμε να την πράξουμε. Πρέπει να συνεργαστούμε για το καλό του νόμου, για το καλό του Δήμου. Σωστά. Ανοίγεται δηλαδή ένα κομμάτι συνεργασιών. Μα δεν είναι, ήδη το έχω ζητήσει, σας λέω. Ναι, και να έρθουμε Σε τώρα... τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε, το έχω ζητήσει. Το έχω ζητήσει. Και να έρθουμε τώρα σε ένα κομμάτι καθαρά πολιτικό. Με δεδομένο το ότι διαχρονικά διατελέσατε και αντινομάρχης όταν ακόμα υπήρχε η νομαρχία Καστοριάς. Γυρίζοντας στα χρόνια εκείνα εκεί πίσω και βλέποντας τα σημερινά χρόνια, νοσταλγείτε την προηγούμενη εικόνα ή τελικά την έχετε προσπεράσει γιατί είχε άλλες ασχήμιες εκείνη η εικόνα? Τι εννοείτε? Αν δηλαδή τότε ήταν καλύτερα ή σήμερα είναι καλύτερα? Θα έλεγα ότι αν πάμε αρκετά πίσω, θα έλεγα ότι είναι καλύτερα. Δηλαδή, οι μικρές τοπικές κοινωνίες χάθηκαν από το καιρό που είχαμε διεύρυνση της πρωτοβάθμιας τοπικής αυτοδιοίκησης. Τα κέντρα δυναμώθηκαν, τα τοπικά συμβούλια περιφερειακά αποδυναμώθηκαν όλα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν παλαιότερα ο νομός Καστοριάς είχε 13 δημάρχους, νομίζω, έτσι. Σήμερα τι έχει? 3. Άρα, θα έλεγα ότι οι δημαρχίες είναι πάρα πολύ μεγάλες για να αντιμετωπίσουν τα μικρά προβλήματα, όπως έλεγε και ο Χαραλαμπίδης. Και μικρές για τα μεγάλα, σωστά. Έτσι. Και οι νομαρχίες ήταν πολύ μεγάλες για τα μικρά προβλήματα. Έτσι. Άρα τα πράγματα θα έλεγα ότι όλα δημιουργήθηκαν στο βωμό της οικονομικής, μάλλον της εξοικονόμησης χρημάτων. Δεν έγιναν δηλαδή αυτή τη στιγμή οι συνενώσεις όλες για καλύτερη λειτουργία. Έγιναν για εξοικονόμηση χρημάτων. Ναι, οι 2 μεταρρυθμίσεις που έγιναν, μεταρρυθμίσεις να τις πει κάποιος, ξεκινώντας ακόμη από τον Καποδίστρια και πηγαίνοντας τώρα τελευταία στον Καλλικράτη, συμφωνείτε με την προσέγγιση, με αυτά τα χαρακτηριστικά που είχαν ή διαφωνείτε? Πιστεύετε ότι γίνανε να αλλάξουν άρδιν τον αυτοδιοικητικό χάρτη, να προσφέρουν κάτι διαφορετικό? Η χώρα έπρεπε να κάνει... ότι η αλλαγή έγινε πολύ γρήγορα. Η μετάβαση από το ένα στάδιο στο άλλο έγινε πολύ γρήγορα, χωρίς να δοκιμαστεί. Δηλαδή, παλιά πίστευα όπως είναι και ο βαθμός και ο περιφερειάρχης που λέμε ο εκλεγμένος, είμαι από εκείνους που πιστεύουν ότι ένας πολύ κακός περιφερειάρχης, ο χειρότερος που μπορεί να περάσει, θα είναι πολύ καλύτερος από έναν διορισμένο περιφερειάρχη. Άλλο εκλεγμένος και άλλο διορισμένος. Αυτό εννοείται, το εξυπακούεται. Γι' αυτό σας λέω ότι ορισμένα πράγματα, αλλά δεν έγιναν σωστά, θα έλεγα. Ακόμη και ο νομός Καστοριάς χωρίστηκε σε 3 δήμους. Υπάρχουν ορισμένες τοπικές κοινότητες που έχουν ξεφύγει, ενώ είναι πάρα πολύ ορεινές, πήγαν με το Δήμο Καστοριάς. Βράχος, Λάγκα, Φτεριά, αυτά όλα έπρεπε να είναι στο Δήμο Νεστορίου. Ναι, είχαν χαρακτηριστικά. Βεβαίως, τα ίδια χαρακτηριστικά. Είχαν ταυτότητες που έπρεπε να κρατηθούν. Τα ίδια χαρακτηριστικά. Όλα τα ίδια χαρακτηριστικά έχουν. Και ο Βράχος και η Λάγκα, το χωριό του κύριου Αδαμόπουλου, ο Βράχος. Αυτά έπρεπε να είναι στο Δήμο Νεστορίου. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πήγαν Δήμο Ορεστίδος, άλλα πήγαν στο Δήμο Καστοριάς. Ορεινά κτηνοτροφικά.
Ναι. Με το χέρι στην καρδιά. Ναι. Διαχρονικά, επειδή υπηρετήσατε το χώρο τη αυτοδιοίκηση, εμένω πάλι σε αυτό το πολλά κομμάτι, χρόνια. πόσο μεγάλο κακό έκανε ο σφιχτός αναγκαλισμός των ανθρώπων που υπηρέτησαν την αυτοδιοίκηση από τα κόμματα? Γιατί μην ξεχνάτε. Τεράστιο. Διότι η επιλογή των προσώπων γινόταν σύμφωνα με κομματικά κριτήρια και όχι με κριτήρια ικανότητας. Άρα, οι ανήκοντες στον α κομματικό μηχανισμό ψήφιζαν το γιατί τους πρότεινε το κόμμα. Άσχετα αν από μέσα τους πίστευαν ότι δεν είναι ικανός. Είναι εύκολη σήμερα μια τέτοια σύγκρουση? Βέβαια, το αποτέλεσμα των εκλογών ήταν συγκρουσιακό. Έχει εξαλείψει αυτό? Έχει υπαρθεί διαζύγιο, κύριε Παπαδόπουλε. Έχουμε διαζύγιο σε αυτή την κατάσταση. Των πολιτών. Δηλαδή, ο πολίτης είναι πιο μπροστά από τα κόμματα. Προπορεύεται το κόμμα του. Θα επιδιώξετε εσείς από την πλευρά σας, έτσι, επανέρχομαι στο κομμάτι του εθελοντισμού, γιατί ξέρετε, στη χώρα μας δυστυχώς και στη Δυτική Μακεδονία, αυτό που απουσιάζει είναι ο εθελοντισμός. Το λέτε εμένα. Ναι. Μου το λέτε εσείς εμένα. Εγώ υπηρέτησα το River Party, την εκδήλωση αυτή, εθελοντικά, επί συνεχόμενα 11 συναπτά έτη. Συνεχόμενα. Εγώ έφυγα από το River Party ως εργαζόμενος, γιατί έγινε με αμοιβή. Έτσι απεχώρησα. Άρα λοιπόν εσείς θα επιδιώξετε να επανέλθουμε σε ένα πρώτερο καθεστώς. Άρα τον εθελοντισμό το πιστεύω. Τον πιστεύω πάρα πολύ. Και θα έλεγα ότι η ανασχόληση με τα κοινά δεν αποτελεί βιοπαραστατικό επάγγελμα. Είναι κατάθεση ψυχής και προσφοράς. Ναι, είναι... Γι' αυτό χαίρομαι και συγκινούμε πολλοί από τους συνεργάτες. Λένε όχι, εμείς κατεβήκαμε στο στίβο το πολιτικό να προσφέρουμε στον τόπο μας και όχι για τα χρήματα. Νομίζω ότι τα χρήματα είναι λίγα, βέβαια, και σε μια περίοδο. Δεν έχει σημασία πόσα είναι. Μα δεν έχει σημασία το χρήμα. Αν αυτή τη στιγμή με ρωτήσετε ποιοι είναι αποζημίωση του Δημάρχου, του Αντιδημάρχου, δεν γνωρίζω. Δεν θα πω σε αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν είναι μια διαδικασία. Δεν γνωρίζω. Έτσι, εντάξει, που δεν είναι και τη κουβέντα, κύριε. Και θα έλεγα ότι. Πώς λέμε, εκλεγήκαμε, διότι σας είπα, ήταν ψήφος συνείδησης. Συνειδητή ψήφο πήραμε από τους πολίτες, συμπολίτες μας του Δήμου Νεστορίου. Διότι υπήρχε ένα αξιολογότατο ψηφοδέλτιο. Ναι, και δεν αναφέρομαι μόνο σε αυτούς που εκλέχτηκαν και σε αυτούς που δεν εκλέχτηκαν. Είχατε μια μάχη σώμα με σώμα με τον Ναι, δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Η μάχη δόθηκε από ένα ψηφοδέλτιο προς 5 αντίπαλα. Δεν πειράζει. Κερδίσαμε. Δεν κερδίσαμε εμείς. Κέρδισε ο Δήμος. Αυτό σημειώστε το, κέρδισε ο Δήμος, κέρδισαν οι δημότες. Και να είστε σίγουρος κι εσείς ότι μετά από 5 χρόνια αυτοί που μας ψήφισαν θα επέρονται γιατί είχαν σωστή επιλογή. Αυτοί που δεν μας ψήφισαν θα μετανιώσουν μετά από 5 χρόνια. Γιατί δεν είχαν σωστή επιλογή. Επειδή η άμεση δημοκρατία, κύριε Δήμαρχε, υλοποιείται κύρια από το χώρο της αυτοδιοίκησης και από τον πρώτο βαθμό. Βεβαίως. Κάτι τέτοιο που το έκανε πράξη ακόμη ο άνθρωπος σύμβολο του ελληνισμού που είναι εν ζωή και αυτό είναι... Το κύτταρο της δημοκρατίας είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Μανώλης ο Γλέζος, όταν ακόμα έπαιρνε τη μεγάλη απόφαση να κατέβει στην απείραθον άξου και να κατέβει κοινοτάρχης και να εκλεγεί όπως ήταν αναμενόμενο, εκεί άφησε τους κατοίκους της κοινότητας να διαχειριστούν τα του οίκου τους, τα της κοινότητάς του. Ο κ. Γλέζος εξελέγει πρόεδρος, αλλά ουσιαστικά ποτέ δεν άσκησε το δικαίωμα του Προέδρου. Διαχειριστήκαν τα του οίκου τους, τα της κοινότητας, οι ίδιοι οι κάτοικοι της κοινότητας. Και πήγε μπροστά αυτή η κοινότητα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα το οποίο διαχρονικά θα πρέπει να το αυτοποιεί τους πολιτικούς και εσάς ακόμα προσωπικά. Κάποτε δηλαδή θα πρέπει να καταλαβαίνουν κάποιοι ότι όλα γίνονται σε ένα πνεύμα ανθρωπισμού, κύρια, και σε ένα πνεύμα δημοκρατίας, όχι σε ένα πνεύμα καθεστωτισμού. Έχω δηλώσει πολλές φορές ότι κατεβήκαμε στις εκλογές όχι για να κυβερνήσουμε. Δεν το είπα για εσάς αυτό. Ναι, όχι, εγώ σας λέω. Δεν κατεβήκαμε για να κυβερνήσουμε, για να υπηρετήσουμε τον πολίτη. Και άλλωστε πρέπει να σας επιθυμίσω, κύριε Παπαδόπουλε, και λίγα αρχαία, που έλεγαν οι αρχαίοι μου πρόγονοι, επιστήμη χωριζωμένη αρετής, πανουργία της φαίνεται. Ναι, και ο Αριστοτέλης έλεγε ότι η ανώτερη τέχνη είναι η τέχνη πολιτική. Άρα από εκεί τα έχουμε υπόψη μας. Πάρα πολύ καλά, μέσα, ριζωμένα στην καρδιά μας και στη ψυχή μας είναι αυτά. Έτσι, να είστε σίγουροι. Εγώ από την πλευρά μου, κύριε Δήμαρχε, σας το τονίζω για ακόμη μια φορά, θεωρώ ότι πρέπει, πρώτο μέλημά σας είναι να μην υπάρχει κανένας πολίτης στο Δήμο σας, όπως και όλων των συναδέλφων σας σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας και χώρας, που να ξέρω τι εννοείται. Μην μπορεί να έχει πρόσβαση στα αναγκαία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν το καταφέρετε αυτό, να ξέρετε και τίποτε να μην γίνει σε όλα τα επίπεδα, θα είσαστε ένας δήμαρχος ο οποίος μαζί με την ομάδα θα είναι. Εγώ θα έλεγα ότι και αυτό θα γίνει αυτό μαζί με τα υπόλοιπα.
Σας ευχαριστώ Έτσι. θερμά που απόψε μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Εγώ σας ευχαριστώ διότι το επίπεδο είναι πάρα πολύ καλό και χαίρομαι γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, άλλο ένας τηλεοπτικός διάλογος μέσα από την κοινωνία των πολιτών έφτασε στο τέλος του. Ο απόψινός ήταν ο πρώτο ελευθερός. Θα κλείσουμε και θα ρίξουμε την αυλαία της κοινωνίας των πολιτών την ερχόμενη Δευτέρα, όπου θα σας κρατήσουμε και μία έκπληξη όσον αφορά τον προσκεκλημένο της εκπομπής μας. Αυτό που πρέπει να πούμε σαν επίλογο είναι το ότι εδώ και 30 χρόνια ζούμε σε ένα περιβάλλον μιας πολιτικής αστάθειας. Ένα περιβάλλον που έχει γκρεμίσει τις όποιες ηθικές, πολιτικές, κοινωνικές, οικονομικές αξίες και πολιτισμίες υπάρχουν σε αυτή τη χώρα. Αυτό το περιβάλλον δεν μπορεί να το ανεχτούμε άλλο. Δεν μπορεί δηλαδή να είμαστε έρμεα κάποιων μηχανισμών οι οποίοι λειτουργούν σε γκρίζα δωμάτια, λειτουργούν με γκρίζα και μαύρα χαρακτηριστικά και οι οποίοι έχουν σαν στόχο πώς να αμαυρώσουν την ανθρώπινη αξιοπρέπειά μας. Οι οποίοι έχουν σαν στόχο να γκρεμίσουν ό,τι έχει απομείνει σε αυτόν τον πλούσιο κατά τα άλλα λαό, τον ελληνικό λαό, ο οποίος αυτό που τον ταυτοποιούσε διαχρονικά ήταν το ότι υπήρχε ένας πατριωτισμός, υπήρχε μια οικουμενικότητα και πάνω απ' όλα υπήρχε μια διεθνιστική αλληλεγγύη. Γιατί μην ξεχνάτε, για να είσαι διεθνιστής πρέπει να είσαι πατριώτης. Και για να είσαι πατριώτης πρέπει να είσαι διεθνιστής. Όλα αυτά όμως θέλουν και την απαραίτητη πολιτική παιδεία. Και θέλουν πάνω απ' όλα οι πολίτες να είναι πρωταγωνιστές. Σας ευχαριστώ θερμά που μας τιμήσατε όλη αυτή τη χρονική διαδρομή που είχαμε εδώ για πάρα πολύ καιρό. Μείνατε μαζί μας και θα ξαναμείνετε μέχρι και την ερχόμενη Δευτέρα. Να είστε καλά, καλό σας ξημέρωμα.